Εντάξει μάγκες, τα κάναμε και τα ψώνια μας. Να τα εδώ. 201 ευρώ δώσαμε. Αυτή η σακούλα έχει 201 ευρώ. Τώρα πάμε στο ξενοδοχείο να αφήσουμε τη σάκουλα, τα ψώνια τέλος πάντων, και μετά έχουμε τρέξιμο. Park Gel, Sagrada Familia. Το γήπεδο πάλι. Σε λίγες ώρες θα είμαι εκεί μέσα, είναι παράνοια μόνο που το λέω. Το πάρκινγκ τους. Έρχονται και οι εκδρομές για το γήπεδο. Το πιο φθηνό αυτοκίνητο εδώ πέρα έχει 10.000. Το πιο φθηνό. Εντάξει, δεν πρόλαβα να πάω στο μουσείο να δω τα κύπελα, τα τρόπαια και αυτά. Μπορεί να προλάβω αύριο, αλλά σήμερα δεν με αφήσανε κιόλας γιατί είναι το μάτς, οπότε δεν μπορούμε. Δεν πειράζει, όμως την επόμενη φορά που θα έρθω είναι το στανταράκι αυτό. Γιατί εντάξει, θα ξαναρθώ, δεν γίνεται. Αυτό το πράγμα να το χάσω πάλι, θα έρθω. Να μπορώ να δω τα Champions League που έχουμε σηκώσει, τα πρωταθλήματα όλα, κύπελα, οτιδήποτε τρόπο υπάρχει. Και ποιος ξέρει, μπορεί να δω και στον δρόμο το Μέση. Το Τζάβι θα σταματήσει βασικά. Κάποιον θα πετύχω ποδοσφαιριστή, δεν γίνεται. Λοιπόν, φιλάκια από εδώ. Αντίο. Επόμενο βιντεάκι, φωτογραφίες και τα σχετικά κοντά στην Sagrada.